Ωραία. Πάμε. Greek Throwdown, CrossFit Core, Master 40 Plus, Στάδες Τυφαρίκης, Wood 3. Ωραία. Είσαι έτοιμος? Σε 3, 2, 1, πάμε. Εντώνεις χέρια και μετά λυγείς πόδια. 1,50 μείνει. Το 1,50. 1,50 ανέβασε. Πίεσε λίγο. Να γράψει 1,50. Εδώ πέρα. Εκεί. Εκεί μείνει και. Εκεί μείνει, εκεί στο 1,50. Εντώνεις χέρια μετά επαναφορά. Βγάζει ανάσα πίσω, βγάζει ανάσα πίσω, να έχεις ανάσεις. Πίεσαι του στο 1,50 όπως την προηγούμενη φορά, εκεί. Εκεί μείνει, όπως τραβάς τώρα. Κάτω από το 1,50 αν μπορείς. Το έχεις άνετα, πάμε, το έχεις άνετα. Μείνει εκεί σταθερός, πόδια βάλε, πόδια βάλε. Πόδια χρησιμοποιείς εδώ πέρα τώρα. Ας το κουπί να πάει πιο μπροστά, να τραβάς περισσότερα μέτρα στο τελείωμα. Μπράβο, εκεί πάρεις. Ωραίος, ωραίος, αυτό είναι, μείνει εκεί, 1,50, 1,50. Εκεί στο 1,50 μείνε. Μην το ρίχνες. Πάμε, πόδια βάλε. Έχει περάσει το μισό, πάμε. Άντε. Άντε, μπράβο, εκεί είσαι. Πόδια, πόδια, χαλαρά τα χέρια, χαλαρά τα χέρια. Μην είσαι σφιχτός. Πόδια δυνατά πέσουν, έτσι στο 1,50. Μπράβο, πάμε. Άντε, τελειώνεις τώρα, ρε, τελειώνεις. Πάμε, λίγο έμεινε. 1,50 μείνε, 1,50, πόδια βάλε, βόλε πόδια. Άντε, εκεί είσαι, μπράβο, εκεί. Μείνει εκεί τώρα, μείνει εκεί, προσπάθησε να μείνεις εκεί πέρα κάτω από το 1,50. Το πας καλύτερα από την προηγούμενη φορά, μπράβο. Πάμε, το πας καλά, το πας καλά. Μπράβο, μπράβο, τελείωσε. Πάμε, πάμε. 1 λεπτό έχει μείνει, 1 λεπτό έχει μείνει. Πόδια τώρα, άντε, λίγο έμεινε. Δεν πέφτουμε τώρα. Βάλε πόδια, βάλε πόδια. Πόδια με νεύρο πίσω. Μπράβο, μπράβο, εκεί είσαι, πάμε. Το πας καλύτερα από την άλλη φορά. Μην πέφτεις τώρα στο τελείωμα. 1 λεπτό έχει μείνει, πάμε λίγο. Σφίξου λίγο, άντε. Πίεσέ του λίγο τώρα εκεί πέρα, αυτό είναι. Μην πέφτεις, πίεσε τώρα πόδια. Βάλε πόδια τώρα, πόδια. Άντε, πάμε, βγάζει αέρα πίσω. Πίεσέ του, μπράβο, δεν πέφτεις τώρα, πίεσε, ανέβασε, στάθη, έπισες. Πίεσε, βάλε λίγο πόδια, νεύρο πίσω, άντε. Του πας καλύτερα από την προηγούμενη φορά, μην το ρίχνεις τώρα. Εκεί μείνε εκεί, τελείωσες, πάμε. Τελείωσες, κρατήσου, μείνε εκεί, πίεσε μέχρι το τελείωμα, μείνε. Πάμε, πίεσε πόδια, βάλε πόδια να πέσει κάτω από 1,50. Βάλε πόδια, τελείωσες τώρα, ρε. Πάρε μια ανάσα δυνατή, άντε. Βάλε πόδια. Πάμε μέχρι τέλος. Τράβα το δυνατά μέχρι τέλος. Πάμε, αυτό είναι. Μπράβο, 1084. Πάμε, βάλε μαγνησία. Βάλε μαγνησία και πάρε ανάσα. Θέλω καλές έλξεις τώρα, πάμε. Δυνατά πάνω, με νεύρο, τι να ξελικάνει πάνω. Πάμε στο 422. 30, στο 35 θα μπεις, πάμε. 1, 2, 1, πάμε. Καλή έλξη θέλω. Αυτό
Αυτό είναι, μία-μία. Μπράβο, έτσι, πάμε. Τεινάζεις χέρια και μπαίνεις πιο εκρηκτικά. Με πιο νεύρο πάνω, πιο πολύ νεύρο. Με νεύρο πάνω. Αυτό είναι, πάμε, μπράβο, ωραίος. Πάμε, καλές έλξεις. Πιο πολύ νεύρο στη λεκάνη. Ας τα πόδια να έρθουν πιο ψηλά. Αυτό είναι, μπράβο, εκεί. Ας τα πόδια να έρχονται μπροστά και τίναζε λεκάνη καλά. Πάμε, στα 5 λεπτά είσαι. Νεύρο πάνω. Αυτό είναι, έτσι, πάμε τώρα. Πάμε. Μπράβο ρε, μπράβο, πάμε. Πίεση σου 15, σε 5-15. Πιο γρήγορη σου επαναλήψη, με νεύρο πάνω, το έχεις. Αυτό είναι, μπράβο, τεινάζεις και μπαίνεις. Πιο γρήγορα, στάθε. Πίεσαι το, πάμε. Με νεύρο πάνω. Μπράβο. Πάμε, αυτό είναι, πάμε. Μισό λεπτό έχει μείνει ρε. Πιο γρήγορη σου επαναλήψη, έλα. Μπράβο, πάμε, τεινάζεις και μπαίνεις, τεινάζεις χέρια και μπαίνεις. Πάμε. Νεύρο πάνω. Αυτό είναι, πάμε. Τεινάζεις και μπαίνεις, πάμε ρε, στο 45 σε πάμε. Άλλες 3 επαναλήψεις σίγουρες. Πάμε, πιο γρήγορα. Μπράβο, πάμε, τίναξε και μπες, 10 δευτερόλεπτα. Πάμε ρε. Άλλη μία, 5 δευτερόλεπτα. Time. Το ίδιο πάλι. Πώς έκανες? Ανέβαζε 2 μέτρα το κοπηλατικό. Και έκανα 8